Παρακαλώ, σε εδώ μόνο. Συγγνώμη, Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Willkommen in Griechenland. Welcome to Greece. Benvenuto alla Grecia. Bienvenido alla Grecia. Dobro Bozarovat di Greci. Στη χώρα που έχει τα πάντα, χωρίς λοιπόν όλα. Διαφωνείτε? Μήπως έχω άδικο? Με αποκαλείτε ψεύτρα? Επειδή κάποιος τόλμησε να πει την αλήθεια? Πού πήγαν οι αξίες μας? Ασχολούμαστε όλο με το χρήμα. Χρήμα, money, debt, πεσέτες, λίρες, δινάρια. Και εμείς, ανάμεσα στο ευρώ και στη δραχμή. Στο ευρώ και στη δραχμή. Στο ευρώ και στη δραχμή. Διαλέξτε όλο νόμισμα που επιθυμείτε και συνεχίστε την περιήγησή σας στην Ελλάδα της κρίσης.